Πού είσαι, φίλε μας, θα με έχεις γαμίσει και τέτοια. Πες μου. Το έγραψες αυτό. Το έγραψα, ναι, γιατί. Τι έχουν προβλήματα εδώ πέρα στο μπασκετάκι, μπορούμε να εκφραζόμαστε ελεύθερα. Φίλε μου. Τι θέλεις τώρα να σου πω, γιατί χάσαμε? Θέλω να μου πεις, ναι, γιατί χάσατε, ας πούμε. Χάσαμε γιατί ήταν στη μεγαλύτερη διάρκεια του αγώνα καλύτερη Ναι. από εμάς. Εντάξει, θέλουμε πολύ δουλειά σαν ομάδα, πρέπει να προπονηθούμε, δεν έχουμε προπονηθεί καθόλου, γι' αυτό φαίνεται σε πολλά κομμάτια. Η ομάδα πάει στην δεύτερη κατηγορία, έτσι. Λοιπόν, κοίταξε να δεις, μη στεναχωριέσαι, δεν πειράζει, δεν έγινε και τίποτα. Καλώς. Από μια άλλη ομάδα, από εδώ και πέρα, κάθε ήττα δεν θα την έχουμε έψονες. Θα βάλεις χωρικός, αλλά αυτό αξίζει να το πούμε. Με τσετούλα Πίγασος. Γίνατε. Βαμβακερό, έτσι, πιάσε να δεις. Α, είναι τρομερή, Θέλω να πάρεις και ντυτό. Ναι, οι οπαδοί, μπράβο οπαδοί, μπράβο παιδιά, μπράβο, συγχαρητήρια, συγχαρητήρια. Έτσι, μπράβο παιδιά. Τα λέμε στο development, γεια, γεια, γεια.